Καλώς ήρθες στο σώμα. Πήγαινε να γράψεις μερικές κλήσεις τώρα. Μα δεν έγινα στρουμφάκι γι' αυτό. Αυτό κάνουν τα στρουμφάκια, τι νόμιζες? Νόμιζα ότι θα βάζαμε ληστές στη φυλακή. Δουλειά της αστυνομίας είναι να γράφει κλήσεις και όχι να πιάνει ληστές. Βοήθεια! Έξω είναι 2 τύποι με πιστόλια που ληστεύουν κόσμο! Ευχαριστούμε που μας ενημερώσατε. Θα κάνουμε κάτι το συντομότερο δυνατόν. Γεια σας. Δεν θα επέμβουμε. Θα επέμβουμε αργότερα. Έτσι παραμένουμε στρουμφάκια. Τα προηγούμενα στρουμφάκια επενέβαιναν αμέσως. Μάλιστα, κύριε Μπαρμπαστρούμφ. Αστυνομία! Μόλις με λίστεψαν! Λυπάμαι, κύριε. Δουλειά της αστυνομίας είναι να κόβει κλήσεις και όχι να πιάνει ληστές. Μπορείς να με αγριοκοιτάς όταν φεύγω. Μα είμαι βουλευτής! Α, το τελάζει το πέραμα! Μ' αφήνουν να το πιάσω! Γέννα πίσω, σκουλίκι! Συγγνώμη, κύριε, είμαι στρουμφάκι και... Δεν είσαι στρουμφάκι. Κουνέλι είσαι. Φύγε τώρα. Να φας κανένα καρότο. Τα κουνέλια δεν τρώνε καρότα. Και σε αυτή την ταινία τα σαρκοφάγα δεν τρώνε ζώα. Αυτό σε πείραξε.